Πέτρος και σήμερα κάνω αυτό το βίντεο επειδή θα παίξω με έναν φαν μου, νάτος εδώ. Αυτός είναι ένας φαν μου και πάμε να πούμε ένα V1 μαζί του. Και μου είχε πει ότι θέλει να μαζέψει κλειδιά για σνάιπερ και γι' αυτό. Και πάμε να τον αφήσουμε τώρα για να μαζεύει κλειδιά. Θα πάρουμε φυσικά τα πιο άχρηστα όπλα. Όπως κάναμε και με τον άλλονα, με τον Ντόρ, άμα το θυμάστε. Άμα δεν έχετε δει εκείνο το βίντεο με τον Ντόρ, τότε πηγαίνετε να το δείτε και μετά ελάτε. Νάτος εδώ. Νάτος εδώ. Μαζεύει κλειδιά. Νάτος. Και τώρα θα του μαζέψουμε κλειδιά, θα παίξουμε 3 μάτς. Αυτό είναι το πρώτο. Και άλλα 2 μας έχουν μείνει μπροστά. Πούντος, νάτος. Τέλος πάντων, μας σκότωσε. Τώρα εντωμεταξύ δεν καταλαβαίνει τίποτα. Απλά μου είχε πει ότι θέλει να μαζέψει κλειδιά. Και έχει δει και όλα τα βίντεο μου. Όλα, ό,τι βίντεο έχω, τα έχει δει. Και εδώ 3-0. Και άλλα 2 ματσάκια μας έχουν μείνει. Σχεδόν. Τώρα να τελειώσουμε μια αυτό. Και όπως είδατε είμαι 70 level. Έχω πάρει και καινούρια όπλα άμα δεν το ξέρατε. Φυσικά δεν το ξέρετε. Άντε τώρα να μας σκοτώσει μία. Και βάλτε ένα like, subscribe, κουδουνάκι, μπανάκι, ό,τι και να είναι. Επειδή χωρίς αυτό, με τίποτα. Τέλος πάντων. Άντε μία να μας σκοτώσει τώρα, να μαζέψει κλειδιά. Θα του ρωτήσω μετά. Μετά από αυτά τα 3 μάτς που παίξαμε, πήρες κλειδιά καθόλου? Αυτό δεν έχει ιδέα τώρα ότι τον αφήνουμε. Όπα, έχουμε ένα δώρο εδώ. Πάρουμε μία. Μετά θα το ανοίξω, πάμε μία μάτς τώρα. Ναι. Να τους. Τέλος πάντων. Θα πάρω, να βλέπετε, πήρα shotgun, αυτό εκεί το κάτω. Αυτό θα πάρω και αυτό που φυσάστε τέλος πάντων. Και 1-0. Μας σκότωσε εδώ. Όπα. Κατά λάθος. Άντε, σχορεύουμε μέχρι να μας σκοτώσει. Να τους έρχεται, παιδιά. Hello. Καλά. Μπράβο. Σου βάλει like. Σου βάλει. Hey bro, εντάξει bro. Hey bro, ηρέμησε bro. Oh no. Τέλος πάντων. Έχουμε και λίγο μπαταρία. Γι' αυτό είπα να κάνουμε τέτοιο μόνο 3 ματσάκια. Αυτό είναι δυστυχώς το πρώτο τελευταίο. Δηλαδή τώρα παίζουμε αυτό το match και μας μένει άλλο ένα. Αυτός είναι ο φαν μου, παιδιά. Έχει κάνει subscribe και τα πάντα. Από νέα έχουμε αρχίσει. Δεν το είδα. Τέλος πάντων 5-0 τώρα. Πάμε τώρα ένα τελευταίο ματσάκι. Πούντος.
Ωραία, πάμε. Μπαίνουμε τώρα. Όχι, όχι με αυτούς. Με αυτόν. Τέλος πάντων, αυτό είναι το τελευταίο μάτς. Τέλος πάντων, να μας σκοτώσει μια. Έλα ρε. Σκότσε. Τέλος πάντων. Α, και όπως βλέπετε έχω αλλάξει και skin. Ξέχασα να σας το πω. Έχω αλλάξει και έχω πάει level 70. Έχω πάρει καινούργια όπλα και τέτοια. Συγγνώμη που δεν ανεβάζω τόσο συχνά βίντεο. Τέλος πάντων. Επειδή παιδιά έχω και σχολείο, γι' αυτό δεν προλαβαίνω να ανεβάζω τέτοιο συχνά βίντεο. Συγγνώμη, αλλά θα προσπαθήσω. Και ευχαριστώ για τα 46 followers, τις εγγραφές. Έλα. Όσο νομίζω αυτό έχει, Ναι. Τέλεια. Τέλος πάντων, τελευταίο round έχει μείνει. Και τελειώνει με αυτό το βίντεο. Και σας χαιρετάω. Θα ανεβάσω και άλλο shorts. Θα δω άμα θα ανεβάσω τώρα. Είναι λίγο δύσκολο. Επειδή πρέπει να σας δείχνω και τα moment που κερδίσω. Καταλάβατε τώρα. Και αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα θέλετε και εσάς να σας αφήσω να μαζέψετε κλειδιά, κάντε ένα follow και πάμε να ανοίξουμε μία αυτό. Πριν κλείσω το βίντεο. Να δούμε τι θα μας τύχει τώρα. Και μας έτυχε μπρελό για το RPG, για την μπαζούκα. Τέλος πάντων, βάλτε ένα like, subscribe, κουδουνάκι, μπανάκι, ό,τι και να είναι. Και εμείς θα τα πούμε.